παίζουμε GTA 5, αλλά όχι online. Δεν σας πειράζει. Και παίζουμε το story. Θα κάνουμε τέλειες αποστολές. Δεν σας πειράζει. Πάντως στο επόμενο βίντεο θα κάνουμε online, ok? Okay. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε αποστολές. Ευχαριστώ πρώτον για τους υποστηρικτές μου που με υποστηρίζουν και συνεχίζουν να με υποστηρίζουν για να κάνω τέτοια ωραία βίντεο. Και για όσοι μου κάνουν dislike, να πάνε ένα μπιπ, επειδή δεν το έχω πει τόσο καιρό. Λοιπόν, πάμε. Τι κάνουμε? Λοιπόν, για μια ελεύθερη πτώση, δεν ξέρω τι στο καλό εδώ πέρα. Δεν πειράζει. Ένα αμάξι, παρακαλώ. Παρακαλώ πολύ. Κανείς δεν θα έρθει. Μόνος και έρημος. Βοήθεια. Κανείς. Πες εδώ. Πες. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Δεν ξέρω. Πού πήγε ο τύπος? Γιατί πήγε εδώ πέρα? Έχει πρόβλημα το παιδάτσι. Δεν ξέρω. Τον έβλεπα να κρατάει όπλο. Κρατάει όπλο. Κρατάει όπλο. Κρατάει όπλο. Κοιτάξτε πόσο ωραίο τον έχω κάνει. Τέλειο. Ψυχομανής, αλλά δεν... Αμάξι! Από πού ήρθε? Τι στο καλό? Όχι ρε! Όχι! Όχι ρε! Όχι! Να πάρει όχι! Θέλω ένα αμαξάκι. Θέλω ένα αμάξι. Please. Ακόμα και να είναι πιο μου στο πόδι. Τι? Εδώ ταξί! Ταξί, πυροβολώ! Να πυροβολήσω ταξί.